Γεια σου, πάλι είμαστε εδώ από το Ring of War. Πάλι ετοιμάζουμε κάτι πολύ δυνατό που δεν θα ήταν το προηγούμενο αγώνα ότι το κάναμε, αλλά λόγω ότι επειδή μας πιέζουν, εμείς το κάτσαμε, σκεφτήκαμε και αποφασίσαμε για να ξεκινήσουμε πάλι μέσα στο Ring of War, πάλι να παίξουν το αθλητές και θα παίξουν άτομα όποιοι δεν έχουν παίξει, δεν έχουν κάνει προπόνηση, δεν έχουν κάνει προετοιμασία, τίποτα, αλλά νιώθεις ότι είσαι δυνατός, ότι είσαι καλός. Μπορείτε να έρθετε εδώ στις 28 του Απριλίου, William King 11 στο σχολείο μας, να κάνουμε λίγο σπαρικάκια και να σας βλέπουμε. Τον θέλεις, το έχεις, είσαι άντρας ρε φίλε, παίζεις ξύλο, είσαι τρελός, έλα σε εμάς.